Θα μιλήσουμε τώρα για πόνο στον ώμο και πολύ σοβαρό πόνο στον ώμο και σοβαρά προβλήματα. Και είναι εδώ μαζί μας ο κύριος Πάντος και τον ευχαριστώ. Γεια σας. Καλώς ήρθατε. Ευχαριστώ. Καλώς ήρθατε. Να είστε καλά. Καθίστε κύριε Πάντο. Ευχαριστώ. Θα μιλήσουμε για εκείνο τον πόνο στον ώμο που βιώνουν πάρα πολλοί άνθρωποι, που είναι πολύ σοβαρός και κρύβει από κάτω κάποια σοβαρή βλάβη. Ακριβώς. Ο πόνος στον ώμο, ο οποίος κρύβει σοβαρή βλάβη και για τον οποίο χρειαζόμαστε μια αρθροπλαστική, είναι ο πόνος της αρθρίτιδας. Αρθρίτιδα. Ναι, για να το πούμε σε πιο απλά λόγια, είναι η φθορά που υπάρχει στην άρθρωση του ώμου. Να βλέπουμε και το animation, ναι. Εκφυλιστικού τύπου. Συνήθως, δηλαδή υπησέρχονται παράγοντες γονιδιακοί, μπορεί να είναι όμως και παράγοντες μετατραυματικοί, δηλαδή να έχει υποστεί έναν τραυματισμό σε μικρότερη ηλικία, οπότε έχει ξεκινήσει η φθορά από μικρότερη ηλικία. Η αρθρίτιδα τι προκαλεί στον ώμο? Προκαλεί πόνο και περιορισμό της κίνησης. Και σε προχωρημένα στάδια προκαλεί πόνο ακόμα και σε ηρεμία ή πόνο στον ύπνο, που διαταράσσει σημαντικά την ποιότητα ζωής των ασθενών. Τότε είναι που καλούμαστε να προβούμε σε τόσο επεμβατικές πράξεις όπως είναι μια ολική αρθροπλαστική, με σκοπό να αντικαταστήσουμε τις φθαρμένες επιφάνειες βάζοντας εμφυτεύματα. Ελάτε παρακαλώ. Άρα, σε περίπτωση λοιπόν που η βλάβη στον ώμο είναι πάρα πολύ σοβαρή, που τη βλέπουμε και εδώ, όπως είναι έτσι, εδώ, παρακαλώ σταματήστε το λίγο, βλέπουμε μια σοβαρή βλάβη στον ώμο. Και επίσης τι άλλο... Αυτό που βλέπουμε εδώ, εκτός από τη σοβαρή βλάβη στον ώμο, όπως παρουσιάζεται εδώ στις αρθρικές επιφάνειες, βλέπουμε και έναν κομμένο τένοντα. Ναι. Αυτό σημαίνει ότι αν προσπαθούσαμε να αντικαταστήσουμε αυτό τον ώμο με μια κλασική αρθροπλαστική, όμως δεν θα μπορούσε να λειτουργήσει, γιατί για να λειτουργήσει χρειάζεται αυτό τον τένοντα. Τι κάνουμε λοιπόν? Αλλάζουμε την εμβιομηχανική της άρθρωσης. Τοποθετούμε τις αρθρικές επιφάνειες ανάποδα. Αντίστροφα. Ακριβώς. Και δεν χρειαζόμαστε πια αυτό τον τένοντα να υπάρχει για να λειτουργήσει όμως. Λοιπόν, σε περίπτωση που υποστεί αυτή τη σοβαρή βλάβη όμως, που σημαίνει, καλά, δεν διανοούμαστε να κάνουμε καν αυτές τις κινήσεις. Δεν μπορεί να σηκωθεί τίποτα, τίποτα. Να δούμε λίγο τη φωτογραφία για να καταλάβουμε τι σημαίνει ανάστροφο αυτό που μας εξηγεί ο κύριος Πάντος και να ξαναδούμε μετά το animation. Ωραία. Εδώ βλέπουμε το πριν. Σωστό, κύριε Πάντο, ακριβώς. Που είναι μια άρθρωση με βλάβη. Δεν βλέπουμε βέβαια τους μυς, αλλά δεν έχει σημασία. Και εδώ βλέπουμε το ανάστροφο. Ελάτε αν θέλετε να εξηγήσετε. Σημαίνει... Ακριβώς. Σημαίνει ότι αντί η κεφαλή να είναι από τη μεριά του βραχιονίου, όπως είναι στη φυσιολογική ανατομία, έχει τοποθετηθεί από την απέναντι πλευρά και το κύλο της άρθρωσης, το κυπέλιο, που κανονικά βρίσκεται στην πλευρά του θώρακα, έχει τοποθετηθεί στο βραχιόνιο οστό. Σίγουρα το καταλαβαίνουν οι τηλεθεατές μας, γιατί βλέπουν ποιο είναι το φυσιολογικό και βλέπουμε εδώ ότι η χειρουργία και η επιστήμη πώς εξελιχθήκε, που σας δίνει τη δυνατότητα να βάζετε αντίστροφα. Ακριβώς. Αλλάζουμε έτσι το κέντρο περιστροφής της άρθρωσης. Οπότε χρησιμοποιούμε άλλους μυς για να μπορέσει να κινηθεί το χέρι χωρίς πόνο σε πλήρες εύρος κίνησης. Λοιπόν, το ερώτημά μου, να ξέρετε πολλών το ερώτημα. Και το ερώτημα χθες του μοντέρ που κάνουμε μαζί το μοντάζ στο βίντεο κτλ. Ήταν γιατί χρειάζεται εσείς οι ειδικοί επιστήμονες ή οι εξειδικευμένοι ορθοπαιδικοί να κάνετε αυτή την αντιστροφή? Ακριβώς για να αλλάξουμε το κέντρο περιστροφής της άρθρωσης, να εκμεταλλευτούμε το δελτοειδή μυ, ο οποίος είναι ένας ισχυρός μυς, για να σηκώσει το χέρι, διότι ο βασικός τένοντας του ώμου έχει κοπεί. Έχει κοπεί, ακριβώς. Πάμε να δούμε το animation, γιατί είναι... Άρα είναι ένα βήμα που έκανε η ιατρική επιστήμη και εσείς οι εξειδικευμένοι επιστήμονες για να λύσετε ένα μεγάλο πρόβλημα. Ακριβώς, και είναι πάρα πολύ συχνό αυτό το πρόβλημα. Πόσο συχνό δηλαδή? Πρέπει να σας πω ότι ο αριθμός των ανάστροφων ολικών αρθροπλαστικών παγκοσμίως έχει διπλασιαστεί τα τελευταία 10 χρόνια. Είναι η συχνότερα χρησιμοποιούμενη ολική αρθροπλαστική στον ώμο αυτή τη στιγμή. Διότι δεν χρησιμοποιείται μόνο σε περιπτώσεις που έχουμε καταστροφή της άρθρωσης λόγω ρήξης του τένοντα. Ναι. Είναι πολύ συχνή η χρήση της και σε συντριπτικά κατάγματα στον ώμο. Ειδικά σε ηλικιωμένους ανθρώπους. Οπότε εκεί δεν υπάρχει δυνατότητα να ανασυνθέσουμε τα κομμάτια που έχει σπάσει η άρθρωση. Οπότε χρησιμοποιούμε αυτή την αρθροπλαστική. Το βάζετε έτσι όπως βλέπουμε, ναι. Και πια δεν χρειαζόμαστε τους τένοντες ούτε τα σπασμένα κομμάτια και λειτουργεί όμως με τη βοήθεια του δελτοειδή. Ένας τέτοιος όμως που έχει υποστεί την ανάστροφη αρθροπλαστική μπορεί να κάνει οποιαδήποτε κίνηση? Ναι, μπορεί να έχει πλήρες εύρος κίνησης ο ασθενής. Τόσο σε στροφές, όσο και σε ανύψωση προς τα εμπρός, όσο και προς το πλάι. Και προς το πλάι και όλες τις κινήσεις. Ακριβώς.
Είναι μια απόλυτα επιτυχημένη, είναι μια ιδέα η οποία είναι 40 έτη πίσω, την είχε ένας Γάλλος χειρουργός και έχει δώσει πραγματικά πάρα πολλές λύσεις τα τελευταία 40 χρόνια στην αντιμετώπιση αυτού του πολύ συχνού προβλήματος. Μα ναι, είναι συχνό το πρόβλημα. Να πούμε στους τηλεθεατές μας κάτι που οφείλουν να γνωρίζουν, ότι ο κύριος Πάντος είναι ένας απολύτως εξειδικευμένος επιστήμονας σε αυτό, στη χειρουργική του άκρου και του ώμου, του άνω άκρου, διότι έχετε κάνει πάρα πολλές επεμβάσεις στη Γερμανία, σωστά? Ακριβώς, ναι. Μετά από 10 χρόνια στη Γερμανία, έχω επιστρέψει στην Ελλάδα 4-5 χρόνια. Brain gain. Ναι, είναι στα πλαίσια του Brain Gain, του ομίλου του Ιατρικού Αθηνών, ειδικά. Πια χρησιμοποιείται η επέμβαση αυτή όχι μόνο στη Γερμανία που την έκανα όταν ήμουνα, την κάνουμε πάρα πολύ συχνά και στην Ελλάδα και τα αποτελέσματα είναι πάρα πολύ καλά. Καθίστε, κύριε Πάντο, να δούμε λίγο την κάρτα μας με το τι επιτυγχάνει μια ανάστροφη αρθροπλαστική ώμου. Είναι μια οριστική λύση, γι' αυτό μας είπατε το σημαντικό πρόβλημα της αρθρίτιδας. Σωστά. Οριστική λύση για την αρθρίτιδα. Απαλλάσσει τον ασθενή από τον πόνο. Τελείως, διότι οι επιφάνειες οι οποίες είχαν το πρόβλημα πια δεν υπάρχουν. Έχουμε τοποθετήσει εμφυτεύματα, μεταλλικά, πολυεθυλένιο, κεραμικό, οπότε δεν υπάρχει πόνο στην περιοχή. Το σημαντικό με την ανάστροφη είναι ότι ο ασθενής επιτρέπεται να κινητοποιήσει, να κινήσει το χέρι του άμεσα μετεγχειρητικά. Δηλαδή είναι αυτοεξυπηρετούμενος από την πρώτη εβδομάδα. Μάλιστα. Χρειάζεται ένα πρόγραμμα φυσικοθεραπείας για ενδυνάμωση, αλλά επιτρέπουμε να έχει μια κανονική καθημερινή δραστηριότητα άμεσα. Και πάμε στο τελευταίο point που μιλάει για μακροχρόνια αποτελέσματα και σίγουρα είναι και το ερώτημα των τηλεθεατών μας. Πόσο θα διαρκέσει αυτό η προθέσεις. Σωστά. Ποιο είναι το εύρος της ζωής? Αυτό είναι το συχνότερο ερώτημα και των ασθενών. Νομίζω, ναι. Πλέον τα υλικά και οι τεχνικές που έχουμε είναι πάρα πολύ καλά. Οι προθέσεις αυτές μένουν μέσα στους ασθενείς πάνω από 15-20 χρόνια. Και επειδή γίνονται συνήθως σε ασθενείς οι οποίοι είναι άνω των 70 ετών, άνω των 65 ετών, σπανίως χρειάζεται να αναθεωρήσουμε, όπως λέμε, να τα αλλάξουμε αυτά τα υλικά. Και η τεχνολογία, τα υλικά βελτιώνονται, οπότε πλέον μιλάμε εύκολα για προθέσεις που αντέχουν πάνω από 20 έτη. Πάνω από 20 χρόνια. Και ένα άλλο ερώτημα, γιατί μου στέλνουν μηνύματα και οφείλω να σας τα ρωτήσω. Υπάρχουν κάποιες προθέσεις, κάποιο υλικό προθέσεων που φαίνεται να λειτουργεί καλύτερα από κάποιο άλλο? Έχει σημασία το υλικό στις προθέσεις ή έχει σημασία η εμπειρία του χειρουργού, η εξειδίκευσή του? Όλα παίζουν ρόλο. Και η χειρουργική τεχνική παίζει βασικό ρόλο, γιατί τα υλικά πρέπει να τοποθετηθούν σωστά. Ναι, σωστά. Και το υλικό πρέπει να είναι καλό. Χρησιμοποιούμε υψηλής ανθεκτικότητας πολυεθυλένιο και τιτάνιο. Τα κεραμικά δεν έχουν έρθει ακόμα στην επιφάνεια στην άρθρωση του ώμου, αλλά τα υλικά πλέον είναι τόσο καλής τεχνολογίας και τόσο μεγάλης αντοχής που περισσότερο εξαρτάται από την τεχνική και την κατάλληλη επιλογή του ασθενούς παρά από το υλικό. Έχουμε πολύ καλά υλικά στα χέρια μας πια. Θεωρητικά σε ανάστροφη αρθροπλαστική μπορούν να υποβληθούν όλοι, έτσι? Δεν υπάρχουν κάποιοι περιορισμοί εκεί? Δεν υπάρχουν περιορισμοί, αλλά οι αρθροπλαστικές είναι επεμβάσεις οι οποίες συνήθως γίνονται σε ασθενείς άνω των 60-65 ετών, γιατί πρώτον σε αυτούς τους ασθενείς υπάρχει ανάγκη να γίνουν αυτές οι αρθροπλαστικές, είτε λόγω αρθρίτιδας είτε λόγω φθοράς των τένοντων. Δεν υπάρχει και σε πιο μικρή ηλικία ανάγκη? Μπορεί να συμβεί κάποιος τραυματισμός, μόνο σε πολύ βαριά κατάγματα μπορεί να γίνει. Ναι. Αλλά σε εκείνες τις περιπτώσεις προτιμάμε να επιλέγουμε άλλες τεχνικές. Κατάλαβα. Όχι ότι απαγορεύεται να κάνουμε σε μικρότερης ηλικίας, αλλά το συνηθέστερο γκρουπ ασθενών στους οποίους κάνουμε αρθροπλαστική είναι άνω των 60 ετών. Και κάτι πάλι που είναι ερώτηση τηλεθεατών. Αφού υποβληθεί κάποιος σε αυτή την επέμβαση, πόσες ώρες περίπου είδαμε ότι... Η επέμβαση κρατάει περίπου 1 με 1,5 ώρα. 1 με 1,5 ώρα. Μία μέρα παραμονή στο νοσοκομείο. Με μία τομή, μικρή. Μία τομή, περίπου 6 με 8 εκατοστά. Το βλέπουμε και εδώ. Όπως φαίνεται εδώ. Εδώ, 4 εκατοστά νομίζω. Όχι, 4 είναι λίγο περίπου 6 με 8 εκατοστά γίνεται. Είναι 6 με 8 εκατοστά για να μπορείτε να δουλέψετε βασικά. Ακριβώς. Και μετά, αφού τελειώσει αυτή η διαδικασία του χειρουργείου, πείτε μου λίγο, είπαμε, κινητοποίηση του χεριού σε 3-4 εβδομάδες και μετά μπορεί
Πρέπει να προσέχει τα βάρη, στον ένα μήνα μπορεί να πάει να κολυμπήσει. Πείτε μου λίγο. Η κινητοποίηση του χεριού είναι άμεση. Ο ασθενής επιτρέπεται να κινήσει το χέρι του από την επόμενη μέρα. Όχι να σηκώσει βάρος. Όχι να σηκώσει βάρος. Να αυτοεξυπηρετηθεί, όπως λέμε. Δηλαδή να μπορέσει να φάει, να ντυθεί, να πληθεί, να κάνει τα βασικά. Σημαντικό, το σημαντικό. Να οδηγήσει το επιτρέπουμε για λόγους ασφαλείας μετά από 3 εβδομάδες. Να στηριχτεί, να σηκωθεί από το κρεβάτι μετά από 1 μήνα. Κάποιες κινήσεις που απαιτούν δηλαδή παραπάνω δύναμη από ό,τι απαιτεί μια απλή κίνηση, έρχονται μετά από 1 μήνα. Καλό είναι να γίνουν και φυσικοθεραπείες για να μπορέσει να δυναμώσει πιο γρήγορα το χέρι. Είναι μια ασφάλεια και για μας και για τον ασθενή. Αλλά επιστρέφει γρήγορα. Εντάξει, τον 1 μήνα έχει επιστρέψει το πολύ. Ακριβώς. Σε όλες τις δραστηριότητες. Ακριβώς. Σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Να είστε καλά, κύριε Πάτα. Ευχαριστώ. Να είστε καλά.